Το μυστήριο είναι ηλίθεια, αλλά το πρόβλημα παραμένει τελικώς άλυτο. Πώς μαγειρεύεται εν τέλει το ραγού? Μέσα εσύ ρε μάγκα, όλα τα πιάνεις. Περί τα θύματα ανθρώποι είμεθα και ουδής αλάνθαστος. Η αχαριστία είναι το έγκλημα. Διότι άλλος να πούμε σου δώνει την τέχνη του και εσύ αρωτάς. Και ποιον περικαλώ το ηθικό δίδαγμα του έργου. Δεν κάνει ρε μάγκα. Μην το προσβλήσεις τον καλλιτέχνη. Τι θες να σου πει εν τέλει, πώς φτιάχνετε να πούμε το ραγού? Διότι πάσα έργο να πούμε δεν σάχνετε για χαβαλέ. Είναι να διδάχνει κιόλας. Δεν είναι να πούμε φάγαμε, ήπιαμε και το γλυκεράκι μας κι άντε για χαρά και τα δέοντα στην κερία μαμά σας. Άπαξ και έριξε φινάλε να πούμε το έργο, πρέπει να τσακουλευτείς που την πάει ο μάγκας στη δουλειά. Ούτω πως και ταινία τέχνης. Πίστευε και μία έρευνα. Πετάει ο Γάιδαρος, πετάει. Να σε δω τη Σαχάρα να με δω και στο Σουέζ. Διότι τέχνη ίσον νόημα. Ποιος έριξε το πέναλτι του και μου κλείσε το σπίτι? Γιατί να κλαίει το μωρό αφού φοράει πάνα? Πρέπει να τα σακουλεύεσαι τα ψηλά νοήματα. Αλλιώς πως κάτσε σπίτι σου, ρίξε πασέντζα και ας τα επίλοιπα απάνω μας. Γιατί εμείς λιανθιζόμαστε ρε μάγκα τη φτιάξει. Γουστάρουμε περί Μεγαλέξανδρο, γουστάρουμε περί καταραμένο Σόφης, σουβλίστε τους, πλακώστε τους και τα τι αυτά. Γουστάρουμε περί ταινία τέχνης. Καπέλο μας.